Κέτσικο. Μ' αρέσει. Το ιδανικό μέρος για να αρχίσει την καριέρα του ένας δάσκαλος. Βέβαια, έχω χρόνια προϋπηρεσία στην νηπιαγωγείο στη Μόσχα, όπου μάθαινα στα πιτσιρίκια του αλφάβητο. Να μετράνε και κάτι τέτοιο. Βέβαια, εδώ είναι η πρώτη μου φορά σαν δάσκαλος. Διάβασα στην αγγελία που έβαλε κάποιος δόκτωρ Ζουμπρίνσκι στην Ουκρανία. Η καρδιά μου πετάει από χαρά. Έχω τόση όρεξη να κάνω μάθημα. Θέλω να διδάξω. Μήπως έφτασα πολύ νωρίς. Από την αγωνία μου ξύπνησα από το χάραμα. Ελένια! Λεπίδο! Ψήνια! Όλγα! Καλημέρα. Μήπως είδες 2 δωδεκάδες πρόβατα? 2 δωδεκάδες πρόβατα. Ναι, 14. 2 δωδεκάδες πρόβατα. 14. Όχι βέβαια. Καλά, άμα τα δεις, μπορείς να τους δώσεις ένα μήνυμα. Μήνυμα στα πρόβατα. Ναι, να τους πεις πως τα ψάχνω, να σου πούνε που θα είναι και να πάω να τα βρω. Μια στιγμή. Εσάς πώς σας λένε? Σνέτσκα. Χαίρομαι πολύ. Είμαι ο Λέος Στεφάνοβιτς, ο καινούργιος δάσκαλος. Θα μείνεις εδώ απόψε. Βέβαια. Εδώ θα ζω και εδώ θα διδάσκω από εδώ και πέρα. Και όχι να το πενευτώ, αλλά είμαι φοβερός δάσκαλος. Όλοι τους είπανε, αλλά κανείς δεν άντεξε. Γιατί εμείς εδώ στους πουλιές είμαστε ηλίθιοι. Δεν υπάρχει πιο ηλίθιο από το χωριό μας σε ολόκληρη την Πολωνία. Ρωσία, όχι Πολωνία. Τέλος πάντων, όλοι καλοί άνθρωποι. Αλλά από μυαλό, τίποτα. Ξέρετε, εμένα με προσέλαβε ο δόκτωρ Ζουμπρίνσκι να κάνω μάθημα στην κόρη του. Στην κόρη του, μάθημα. Αυτή είναι 19 χρονών και μόλις πριν 1 μήνα έμαθε να κάθεται σε καρέκλα. Δεν θα καταφέρεις τίποτα. Αυτή δεν μπορεί να ξεχωρίσει την αγελάδα από την πάπια. Όχι πως είναι εύκολο βέβαια. Ναι, ναι, βέβαια. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Χάρηκα που τα είπαμε. Και εμείς δάσκαλοι. Γεια χαρά. Καλημέρα, τα κλούμε. Έχω γράμμα. Όχι, εγώ έχω όλα τα γράμματα. Εγώ είμαι ο ταχυδρόμος. Η αδερφή μου στην Οδυσσό ήταν άρρωστη και έλεγα μήπως άκουγα κανένα νέο της. Από την Οδυσσό έως εδώ πάνω. Πού να άκουσει κανείς. Και άμα είναι και άρρωστη, για να δω, ίσως έχει γράψει κανένα. Ψάρια, φρέσκα ψάρια, ολόφρεσκες τσιπούρες και γλώσσες, ολόφρεσκα παγούδια ψάρια. Είπες μου θες μπακαλιάρο, είναι ολόφρεσκος. Μα αυτά είναι λουλούδια. Οι ψαράδες δεν βγάλανε τίποτα σήμερα και τι να έκανα εγώ, να μην πουλήσω τίποτα, επειδή αυτοί γυρίσανε με άδεια δίκτυα. Δεν έχω κανένα γράμμα από την αδερφή σου, Σλόβενς, αλλά έχω ένα καταπληκτικό γράμμα από την αδερφή του Τσαγκάρη, το θες? Όχι, σπίζει από υγεία. Η κόρη μου έχει να μου γράψει γράμμα 1 χρόνο. Μα η κόρη σου είναι εδώ, κυρία μου. Ναι, δόξα τω Θεώ μου, γιατί αλλιώς δεν θα μάθαινα καθόλου νέα της. Καλημέρα. Καλημέρα. Είμαι ο καινούργιος δάσκαλος, Λέος Στεφάνοβιτς, Ο ταχυδρόμος. χαίρομαι πολύ. Σλόβης, ο Χασάπης. Γιάντσα, γενικό εμπόριο. Μόλις τώρα μιλούσα με μια βοσκοπούλα της Νέσκα. Καλή κοπέλα μου φάνηκε, αλλά το μυαλό της φεύγει λίγο. Α, ναι, έτσι είναι αυτή. Χτύπησε άλογο στο κεφάλι. Σοβαρά. Πότε είναι αυτό? Την Τρίτη, την Τετάρτη, 2 φορές την Παρασκευή και 3 φορές και το Σάββατο. Ωραίο και μυρωδάτο το εμπόρευμά σας, κυρία μου. Να πάρω για το καινούργιο εργοδότη. Πόσο κάνουνε? 3 καπίκια τσιπούρα και 2 καπίκια η γλώσσα. Ορίστε. Αν σας φαίνονται ακριβά, έχω και μπακαλιάρο με 1,5 καπίκια. Ίσως η διάλεκτος σε αυτά τα μέρη να είναι διαφορετική.
Μου λέτε παρακαλώ που είναι το σπίτι του δόκτωρα Ζουμπρίσκη. Προς τα εκεί. Αλλά θα πάω από εκεί που δεν δείξανε. Ηρέμησε, Λένια. Ποιος έρχεται? Ποιος μπορεί να είναι η σωτηρία μας? Ο καινούριος. Αυτοί που έρχονται, που είχαμε κάθε τόσο, αλλά δεν έμεινε κανένας κάθε τόσο. Κατάλαβα ποιους εννοείς. Αυτοί που κάθονται και κάθεσαι κι εσύ. Κι όλο σου λένε και σε ρωτάνε και αν και... Και αν δεν, σου λένε γιατί δεν. Μην τολμήσεις την επόμενη φορά. Και ήρθε. Ναι, είναι κάτω στον δρόμο. Ωραία. Πες του να περάσει μέσα. Μας και μας δώσει όλους τους κατοίκους του Κουλιάδικο από... Την κοτάρα. Άρα. Κάτι τέτοιο. Άρα. Πληρώνουμε κάτι τέτοιο. Εγώ για κάτι χαράτσι ξέρω ότι πληρώνω. Λένια το κουδούνι. Έχουμε εμείς κουδούνι στην πόρτα μας. Λένια άνοιξε. Πέρασε. Πέρασε μέσα, ναι, ρε. Ο δόκτωρ και η κυρία Ζουμπρίσκη. Χαίρομαι πολύ. Είμαι ο Λέος Στεφάνοβιτς. Είσαι ο... καινούριος. Είστε πολύ νέος για να είστε ο νέος. Θα διαπιστώσετε πως είμαι ο καλύτερος νέος. Συγγνώμη, δεν ήθελα να γίνω και ανεβής. Παρακαλώ, παρακαλώ, να γίνεται ανεβής. Η ανέβεια είναι μισή αρχοντιά. Αυτό δεν ξέρω κι εγώ. Η ανέβεια είναι μισή αρχοντιά. Μισή και μισή, ίσον μία. Άρα η ανέβεια είναι αρχοντιά. Παρακαλώ. Λοιπόν, ο καλύτερος νέος τι? Ο καλύτερος νέος δάσκαλος στη Ρωσία. Δάσκαλος. Αυτό είναι. Ο καινούριος δάσκαλος ήρθε. Δόξα τω Θεώ, ήρθε ο δάσκαλος. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θερμή υποδοχή. Κυρία μου, αυτά είναι για εσάς. Μπακαλιάρος! Είχες ένα αγορά σήμερα, δεν σ' είχα. Γνώση τελικά είναι δικαίωμα του ανθρώπου. Όχι όμως για τους κατοίκους του Κουλιάζνικο δάσκαλο. Δεν καταλαβαίνω. Θα καταλάβαινες αν ήξερες για την κατάρα. Εννοεί την κοτάρα. Ποια κοτάρα? Αυτή που έχει πέσει στο κεφάλι μας. Μήπως εννοείται κατάρα? Κατάρα. Μου θυμίζει κάτι. Πολύ κοντά πέφταμε. Πέφταμε συνέχεια σου. Ευτυχώς που δεν χτυπήσαμε. Αλλά μα για ποια κατάρα μου λέτε, δεν καταλαβαίνω. Λένια, φέρε το βιβλίο.
κατάρα στο χωριό μας. Ότι κάθε άντρας, γυναίκα, παιδί, ζώο και οι απογονοί τους, όλοι θα είμαστε ηλίθιοι. Καλά. Ποιος τόλμησε να ρίξει μια τέτοια κατάρα σε ένα τόσο όμορφο και ήσυχο χωριό? Διάβασε, δάσκαλε, διάβασε και θα καταλάβεις. Το πρωί της 11ης Απριλίου 1691, στο χωριό Κουλιέτσικο, δύο νέοι ερωτεύτηκαν ο ένας τον άλλον αφόρητα. Αχ, αφόρητα! Αφόρητα στην αρχή, μετά αφορητά ήταν. Το αγόρι ήταν ένας νεαρός, ωραίος, αλλά αγράμματος χωρικός, ονόματι Κασμίρ Ιουσέκεβιτς. Το κορίτσι ήταν η κόρη του πιο μορφωμένου ανθρώπου του χωριού, του Μιχαήλ Ζουμπρίνσκι. Κάπου το ξέρω εγώ αυτό το όνομα. Και εγώ κάπου το έχω δει, κάπου εδώ κοντά, δεν είναι. Είναι το δικό σας όνομα. Στην εξώπορτά σας το έχετε δει. Καλά, και να σκεφτείτε ότι μιλάω με τους επιστήμονες του χωριού, Λοιπόν, συνεχίζω. Το όνομα της κοπέλας ήταν Σοφία Ζουμπρίνσκι. Μπορώ να μάθω το όνομα της κόρης σας? Σοφία. Σοφία Ζουμπρίνσκι. Όπως η κοπέλα της κατάρας πριν από 200 χρόνια. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Αλήθεια. Δεν το πιστεύω ότι η κόρη μας λέει τόσο μεγάλο ψέμα για την ηλικία της. Ούτε εγώ. Το ειδήλιο ήταν καταδικασμένο από την αρχή. Όταν ο μορφωμένος πατέρας της Σοφίας έμαθε ότι ο νεαρός Κασμίρ ή το αγράμματος, της απαγόρεψε να το ξαναδεί. 6 μήνες αργότερα η Σοφία γνώρισε ένα νεαρό φοιτητή. Και εκείνο το χειμώνα ο Κασμίρ, τσακισμένος από το γεγονός της αυτοκτόνησης, μαθαίνοντας το θάνατο του γιού του, ο πατέρας του Κασμίρ, Βλαντιμίρ Ιουσέκεβιτς, που έκανε τον κόσμο να τρέμει μόλις άκουγε το όνομά του, αποκαλούμενος και μάγος, έριξε όλη του την οργή και το θυμό του στο Κουλιέτσικο. Φώναξε κατάρα. Η κόρη του Μιχαήλ Ζουμπρίνσκι, που σκότωσε το γιο μου, να χτυπηθεί από την άγνοια και την ηλιθιότητα. Το μυαλό της να γίνει άμυαλο. Το ίδιο καταραμένα και τα παιδιά της. Όσοι ζουνε στο Κουλιέτσικο να γεννιούνται στην άγνοια και να πεθαίνουν στη χειρότερη άγνοια. Και να μην μπορούν να φύγουν ποτέ από το χωριό μέχρι να πάρω την τελική μου εκδίκηση. Α, γι' αυτό δεν έχει σταθμό το τρένο στο χωριό μας. Δάσκαλε, πρέπει να μας βοηθήσεις. Όχι για εμάς, αλλά για τη φουκαριάρα την κόρη μας, τη Σοφία. Μπορώ να δω την κόρη σας, Σοφία? Η τότε Σοφία, ξέρετε, θεωρήθηκε υπεύθυνη για το... Ίσως η κόρη σας και απόγονός της μπορεί να μας δώσει κάποια λύση. Τι λέτε λοιπόν? Μπορώ να τη δω? Όχι εδώ! Είναι στο δωμάτιό της. Πρέπει να τη φωνάξουμε. Πώς έχει μάθημα τραγουδιού? Κάνει μάθημα τραγουδιού. Της κάνει μάθημα το καναρίνι. Σας παρακαλώ. Φωνάξτε την κοπέλα. Σοφία! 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 Πάει Σοφία! Δάσκαλε, σου παρουσιάζουμε την κόρη. Δεσποινή Ζουμπρίνσκι. Κόπε και η ανάσα, ποτέ δεν ένιωσα την καρδιά μου να χτυπάει έτσι. Γεμαλαιόν, ματήτριά σου. Παρακαλώ, καθίστε. Τα κατάφερε! Τα κατάφερε! Κάτσε, ναι! Είδατε με τι άνεση κάθισε. Λοιπόν, Σοφία, μπορώ να σε λέω Σοφία? Σοφία, Είναι το όνομά σου, κοπέλα μου. πες ναι, χρυσό μου. Πες ναι, μπορείς να με λες Σοφία. Πες! Πες! Πες, παιδάκι μου! Πες! Σας παρακαλώ, κυρία μου. Μπορεί να μιλήσει και από μόνη της. Έχει καιρό να κάνει προφορικό διαγωνισμό. Λοιπόν, Σοφία, για να σε μορφώσω, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Θα μου τη δώσεις?
φυσικά. Μπορείς να με λες Σοφία. Ήρεμα, Λεόν, κάθε αρχή και δύσκολη. Σοφία, για να αρχίσω την εκπαίδευσή σου, πρέπει να σε κάνω κάποιες ερωτήσεις. Ποιο είναι το χρώμα που σ' αρέσει? Γιατί είναι τόσο αυστηρός μαζί της. Σοφία, τους ακούς. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Μα για το πανεπιστήμιο δεν εξετάζεις! Χρώμα. Ναι, Είναι το κίτρινο. γιατί? Γιατί δεν κολλάει στο δάχτυλο. Λάθος το λέει. Το μπλε δεν κολλάει στο δάχτυλο. Σοφία, τώρα θα σου ζητήσω κάτι πιο απλό. Αν σου ζητούσα να κάνεις μια ευχή. Καταρχήν, ξέρεις τη ευχή? Ευχή είναι αυτό που το παρακαλάς να γίνει και δεν γίνεται ποτέ. Ναι, αλλά αν σου ζητούσα μια ευχή, θα μπορούσε να γίνει, ποια θα ήταν? Θα ήθελα να πετάξω σαν το πουλί, να ορμήσω στον αέρα και να τον αφήσω να με παρασύρει πάνω από λίμνες και βουνά. Να γνωρίσω ανθρώπους, να δω πώς είναι η ζωή πέρα από εδώ. Αλλά μάλλον ποτέ δεν θα το μάθω, γιατί θα ζήσω όλη τη ζωή εδώ. Αυτή είναι η καλύτερη ευχή που έχω ακούσει ποτέ μου. Είδατε λοιπόν, θέλει να σπάσει τα δεσμά της άγνοιας. Και εγώ, ως Λέων Τολτίνσκι, σας το ορκίζομαι, θα βάλω όλη μου τη δύναμη και θα το καταφέρω αυτό. Μακάρι να το καταφέρεις αυτό, δάσκαλε. Αύριο πρωί ξεκινάμε κιόλας στις 8. Νομίζω πως είσαι ο πιο όμορφος δάσκαλος που έχω δει ποτέ. Λένια, σκέφτεσαι ότι σκέφτομαι. Αφού ούτε εσύ μπορείς να σκεφτείς, ούτε κι εγώ. Άρα και δεν σκέφτομαι ότι σκέφτεσαι. Η Σοφία μας συμπάθησε τον καινούριο δάσκαλο. Συμφωνώ. Αλλά δεν σκέφτηκα ακριβώς αυτό που δεν σκέφτηκες. Καλή νύχτα, δάσκαλε. Καλή νύχτα. Πρόσεχε. Δάσκαλε, Σοφία,